Είστε φυσικά συντονισμένοι στον Πολίτη 107.6 και 97.6 στο Prime Time με τον Δημήτρη G μέχρι τις 7. Όπως με ξέρετε, όπως με έχετε συνηθίσει, με τα σαρδά μου, με όλα μου, με την κάθε Τρίτη 5 και 20 μαζί μας ο Μάριος από το techaholic.gr. Σταθερό το ραντεβού, σταθερά και τα σαρδάμ, ρε Μάριο, στην εκπομπή μας. Μα γι' αυτό σε αγαπάμε. Ακριβώς γι' αυτό. Αληθινός και αυθεντικός. Ο Μάριος, γνωστός και ως Techaholic από το techaholic.gr και το Techaholic YouTube channel, έχουν μια μεγάλη ομάδα πίσω από τη σελίδα η οποία ανανεώνεται καθημερινά με τα τελευταία νέα από τον κόσμο της τεχνολογίας και φυσικά το YouTube channel με τα video reviews κάθε λογής gadget για αγορά. Θα το βρείτε στη σελίδα στο YouTube το Techaholic σε review, όχι για αγορά εσείς από τον Μάριο, αλλά για να δείτε το review του gadget που ενδιαφέρεστε να αγοράσετε και να κρίνετε και εσείς με τον τρόπο σας, με την δική σας την κοινή λογική, αν αξίζει ή όχι. Ο Μάριος είναι πάντα δίκαιος στα reviews. Μάριε, έρχεσαι κάθε Τρίτη 5 και 20 με τα τελευταία νέα από τον κόσμο της τεχνολογίας. Σε ακούω. Και όχι μόνο να προσθέσουμε. Γιατί σου μόνο, ναι. έχω γενικά οτιδήποτε έχει σχέση με τεχνολογία και τα περίχωρα, ξέρεις, δίπλα τα... Ακριβώς. Λοιπόν, τι σου έχω σήμερα. Σήμερα θα μιλήσουμε και για το AI και για τα social media και όλα. Αλλά να ξεκινήσουμε πρώτα απ' όλα από το AI. Κοίτα, υπάρχει μια φήμη που τριγυρίζει σε διάφορα blog που μιλάει ότι η Apple, η γνωστή μας μίλαρο εταιρεία, έχει στα σκαριά ή τουλάχιστον σχεδιάζει να βγάλει AirPods τα οποία θα έχουν μικρές καμερούλες πάνω τους. Ξέρω τι θα πεις. Τα AirPods, τα ακουστικά. Τα AirPods, τα ακουστικά. Που θα έχουν και κάμερες πάνω. Μάλιστα. Οκ. Ενδιαφέρον. Μια πολύ καλή ερώτηση είναι για ποιο λόγο να βάλουμε καμερούλες πάνω σε ακουστικά. Για τον ίδιο λόγο που βάλανε στα γυαλιά ηλίου. Όχι. Κοίταξε, και για δική μου την γνώμη, και ο ένας ο λόγος είναι παράλογος και ο άλλος ο λόγος είναι παράλογος και λίγο παράνομος, αν με ρωτάς εμένα, ειδικά στην Κύπρο, γιατί απαγορεύεται να βιντεογραφείς κάποιον άλλον χωρίς φυσικά να το ξέρει και σε δημόσιο χώρο. Μάλιστα, γι' αυτό άλλωστε έχουν και τη λαμπίτσα που δεν μπορείς να την κάνεις disable πάνω στα γυαλιά τα οποία υπάρχουν για να βιντεογραφήσουν, αλλά εντάξει. Όμως η τεχνολογία μπορεί να χρησιμοποιηθεί και πολύ καλύτερα, πιστεύω. Όπως και πάνω στα γυαλιά, έτσι και πάνω στα ακουστικά. Η δική μου άποψη είναι ότι μπορούν να βοηθήσουν συνανθρώπους μας οι οποίοι αντιμετωπίζουν κάποιο πρόβλημα μαζί με την όραση. Τι εννοώ? Χρησιμοποιώντας το AI που είναι σε πρώιμα στάδια, αλλά βλέπεις τη δύναμη που υπάρχει, να γίνεται μια χαρτογράφηση της περιοχής είτε με LiDAR είτε με καμερούλες, έτσι ώστε να μπορεί να μεταφέρει μέσω των ακουστικών τι βρίσκεται γύρω γύρω και να προειδοποιεί για ενδεχόμενους κινδύνους, όπως μια διασταύρωση, όπως κάποιο αντικείμενο μπροστά αν κάποιος έχει πρόβλημα μαζί με την όρασή του. Τώρα, δεν λέω όμως ότι η Apple θα τα χρησιμοποιήσει για αυτόν τον λόγο. Λέω ότι θα είναι ένας καλός τρόπος αξιοποίησης και των AirPods μαζί με τις καμερούλες, αλλά και τις τεχνολογίες του AI, που φαντάζομαι συμφωνείς και εσύ στο τέλος της μέρας, έτσι. Συμφωνώ, ναι, και είμαι σίγουρος ότι οι πιθανές χρήσεις της κάμερας πάνω στα AirPods, αν και εφόσον μπει, αν και εφόσον έρθει το AI στα Apple τα κινητά, μην με αρχίσεις τώρα κι εσύ, πιστεύω ότι οι χρήσεις θα είναι απεριόριστες. Δηλαδή θα βρουν πάρα πολλούς λόγους για τους οποίους θα δικαιολογήσουν τις κάμερες πάνω στα AirPods. Αν θα πάνε πάνω στα AirPods και δεν είναι απλά μια φήμη η οποία αιωρείται εδώ και αρκετές εβδομάδες από διάφορα blog. Τώρα όμως, εγώ πιστεύω ότι αν δεν το υλοποιήσει η Apple στο τέλος της ημέρας, θα είναι μια πολύ καλή ιδέα για υλοποίηση από οποιαδήποτε άλλη εταιρεία, ίσως και κάποια κυπριακή εταιρεία, αν υπάρχει κάποιος εκεί έξω που θέλει να βοηθήσει.
Ναι, αλλά οι πατέντες αυτές δεν είναι ήδη κλειδωμένες. Δηλαδή, έχει φημολογηθεί, έχει αυτή η φημολογία που σημαίνει ότι η φήμη έχει βασιστεί σε μια πατέντα της Apple. Θα μπορεί ο καθένας τώρα να κλέψει την ιδέα και την κάνει σε δικό του προϊόν. Η συγκεκριμένη φήμη, τουλάχιστον όσο μαθαίνουμε εμείς από τις πηγές μας, δεν είναι βασισμένη σε κάποια πατέντα, είναι βασισμένη από words από διάφορα άτομα. Τώρα, γι' αυτό λέω, αν δεν υπάρχει κάποια υλοποίηση από την Apple, καλό είναι να υπάρξει κάποια άλλη υλοποίηση από οποιαδήποτε άλλη εταιρεία και σας δίνουμε ελεύθερα αυτήν την ιδέα. Αν θέλετε να μας ευχαριστήσετε, γιατί όχι. Έχω και μερίδιο στην ιδέα. Τι άλλο έχουμε? Λοιπόν, να φύγουμε από το AI και να πάμε σε social media και συγκεκριμένα στα social media που υπάρχουν για τους Αμερικάνους, τουλάχιστον για αυτούς που θέλουν να γίνουν υπήκοοι της Αμερικής και να βγάλουν τη γνωστή την πράσινη κάρτα της υπηκότητας στην Αμερική. Όπως πάλι ακούγεται, δεν υπάρχει κάτι επίσημο, τουλάχιστον αυτή την ώρα που το λέμε. Η διοίκηση Τραμπ σχεδιάζει να βάλει ως requirements για όσους θέλουν να πάρουν την πράσινη κάρτα στην Αμερική, να καταθέσουν αν έχουν κάποια social media, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok ή οτιδήποτε άλλο, να μπορέσουν να τα βάλουν πάνω στη φόρμα τους, έτσι ώστε να γίνει μια αξιολόγηση όλων αυτό. Και όταν λέω αξιολόγηση, δεν εννοώ να δουν αν είναι influencers και θα φέρουν πιθανόν συνεργασίες για τα Αμερική, ενώ έτσι ώστε να μπορούν να κοιτάξουν οποιαδήποτε ποσταρίσματα έχουν ανεβάσει, οτιδήποτε τέλος πάντων έχουν ανεβάσει, που μπορεί να γίνει ένας έλεγχος για την εθνική ασφάλεια, όπως το αποκαλούν. Να σου πω, εγώ ήμουν με την ιδέα ότι αυτά τα πράγματα ήδη ελέγχονταν. Δηλαδή, για να, αυτή η διαδικασία και αυτή η καθυστέρηση που ξέρω ότι υπάρχει από τη στιγμή που κάνεις μια αίτηση μέχρι να σου εγκριθεί, ακόμα και για ταξίδια αναψυχής. Ξέρω ότι πρέπει να κάνεις ένα ραντεβού στην πρεσβεία της Αμερικής, εδώ στην Κύπρο, να σου εγκρίνουν εκείνη το ταξίδι και μετά να πας. Κοίτα, δηλαδή, υπάρχει ένας έλεγχος. Τη διαδικασία ακριβώς δεν την γνωρίζω, ευτυχώς ή δυστυχώς. Ότι γίνονται κάποιοι έλεγχοι και μέσα σε αυτούς τους ελέγχους πιθανόν να βρίσκονται και τα social media. Ναι. Πολύ πιθανό και πολύ λογικό εδώ στις εργασίες, όταν πας κοιτάζει ο εργοδότης τα social media σου, ναι, και βλέπει τι φάση είσαι και τα λοιπά, και το γνωρίζουμε όλοι, αλλά κάτι επίσημο δεν υπήρχε μέχρι τώρα. Εν τω μεταξύ, έχει γίνει πολύ πιο δύσκολο να έχει ανακοινωθεί και επίσημα από την προεδρία του Ντόναλντ Τραμπ ότι είναι ακόμα πιο δύσκολο κάποιος να εισέλθει στη χώρα και να πάρει την πράσινη κάρτα. Που σημαίνει ότι ίσως υπάρχει και κάποια αλήθεια σε αυτό που λες, ότι όντως θα υπάρξει και αυτό το ενδεχόμενο να ζητήσουν κάποια έξτρα στοιχεία για να ελέγξουν αν και εφόσον είσαι κατάλληλος, εισαγωγικά, για να εισέλθεις είσαι ασφαλής, ας το πούμε. Ναι, υπάρχει αυτή η φήμη και όπως λένε θα υπάρξει μια δημόσια διαβούλευση γύρω από αυτήν την ιδέα στις 5 Μαΐου. Σίγουρα. Άρα πολύ πιθανό να το δούμε να γίνεται και πραγματικότητα. Τώρα, γύρω από όλη αυτή την κουβέντα όμως υπάρχουν και αντιδράσεις που είναι απόλυτα κατανοητό. Οτιδήποτε αποφάση πάρθει από μια κυβέρνηση, υπάρχουν και τα θετικά, υπάρχουν και τα αρνητικά, αυτοί που συμφωνούν και αυτοί που διαφωνούν μαζί. Οι περισσότεροι που διαφωνούν μαζί, που είναι υποστηρικτές για τους μετανάστες, λένε ότι είναι μέτρο εκφοβισμού και έλεγχου. Οι άλλοι λένε ότι είναι ένα μέτρο το οποίο θα προστατέψει το κοινό που ζει στην Αμερική ήδη. Απόλυτα κατανοητό. Τώρα με τους νέους κανονισμούς μπορεί να ανακοινωθεί οτιδήποτε. Δεν θα με εκπλήξει καθόλου. Ναι, σίγουρα. Έτσι όπως γίνονται τα πράγματα στην Αμερική, είναι σαν να... θυμάσαι κάτι, πώς τα λέμε, τα show που ήταν βασισμένα σε πραγματικές ιστορίες κτλ. Νομίζω κάτι τέτοιο γίνεται πλέον στην Αμερική. Καθημερινά ακούμε πράγματα τα οποία, αν τα ακούγαμε πριν 20 χρόνια, θα μας φαινόταν αν όχι αστεία, παράξενα,
πλέον νομίζω αυτό είναι το παράξενο, έγινε καθημερινότητα. Ακριβώς. Είτε είναι Twilight Zone, δεν ξέρω αυτό που εννοούσες, είτε είναι Black Mirror. Κάτι τέτοιο. Ίσως είναι κάποιον κοινωνικών πειραμάτων το οποίο προσπαθούν να μας περάσουν. Δεν ξέρω. Πραγματικά δεν ξέρω. Όπως και να έχει όμως. Να φύγουμε από τα social media και το AI κάπως και να ξαναγυρίσουμε όμως στο Apple, που όπως μας θέλουν οι τελευταίες φήμες που έχουμε, ήδη άρχισαν να ετοιμάζουν το iOS 19, το οποίο θα μας παρουσιάσουν το καλοκαίρι στο συνέδριο που γίνεται για τους προγραμματιστές, έτσι ώστε να ετοιμάσουν και οι προγραμματιστές των τρίτων εφαρμογών τις δικές τους εφαρμογές, έτσι ώστε να δουλεύουν πάνω στο νέο iOS 19. Όπως τώρα λένε, αυτή η υλοποίηση του iOS 19 θα είναι ίσως η μεγαλύτερη αλλαγή που θα γίνει εμφανισιακά και όχι μόνο από τον καιρό του iOS 7, αν θυμάμαι, το 2013, αν δεν κάνω λάθος. Θα έχουμε έναν ανασχεδιασμό όλων των μενού, όλων των εικονιδίων, των εφαρμογών, έτσι ώστε να έχουμε μια πιο ομοιόμορφη εμπειρία και σε iPhone και σε iPad αλλά και σε Mac. Άρα αυτός ο ανασχεδιασμός δεν θα γίνει μονάχα για το iOS 19, θα είναι και για το iPadOS και θα είναι και για το λειτουργικό το οποίο τρέχει πάνω στα Mac. Έτσι ώστε να υπάρχει μια ομοιόμορφη εμπειρία σε όλα. Θα το φτιάξουν έτσι ώστε να μην μπορείς να κατανοήσεις αν είσαι σε iPhone, αν είσαι σε iPad ή αν είσαι πάνω στο Mac σου. Όλο αυτό. Εντάξει, θα μοιάζει με το Vision OS. Πολύ σωστά, πολύ σωστά. Πρέπει να διαβάζεις tekaholic.gr και εσύ για να παραμένεις ενημερωμένος, έτσι. Ρίχνω μια ματιά πριν βγούμε στον αέρα. Άστα αυτά. Ξέρω ότι κάθε βράδυ μπαίνεις και διαβάζεις όλες τις ειδήσεις. Πες την αλήθεια. Βλέπεις τα IPs, τα copies. Κοίτα, είναι μια εξαιρετική ιδέα αν το σκεφτείς, γιατί αν είναι κάτι το οποίο να γνωρίζω πάνω στην Apple είναι ότι το οικοσύστημα της είναι πάρα πολύ εύκολο. Δηλαδή κάποιος που έχει iPhone μπορεί πολύ εύκολα να πάρει έναν iPad και χωρίς πολλά να το χρησιμοποιήσει, χωρίς να έχει οποιαδήποτε, ας το πούμε, εκπαίδευση πάνω σε αυτό. Και το ίδιο ισχύει και για τα Mac. Άρα σκοπεύουν να το κάνουν ακόμη πιο ενοποιημένο και ακόμη πιο εύκολη την όλη συνεργασία μεταξύ τους, που δεν είναι καθόλου κακό. Να σου πω κάτι, και αυτό θα σου το πω σαν, όπως ξέρεις, δεν είμαι πολύ φανατικός της Apple, αλλά είμαι fanboy, είμαι υποστηριχτής της εταιρείας και των συσκευών της. Έχει λίγο αποτύχει με το AI. Αυτό είναι η αλήθεια. Είτε η καθυστέρηση με την Ευρώπη, είτε αυτά που έχουν βγει ήδη στην Αμερική δεν ικανοποίησαν το κοινό των χρηστών, των κινητών και λοιπόν συσκευών. Δεν είσαι πραγματικό μόνος που το λέει, είναι αρκετοί που το λένε αυτόν, είναι ότι μπήκε αργά στο παιχνίδι κτλ. Εγώ όμως, αν μου επιτρέψετε, αν και είμαι Android fanboy, πιστεύω ότι θα φέρει τα πάνω κάτω με πιθανέων μπαμ, ας το πούμε, μέσα στην αγορά του AI. Φυσικά, μόνο το μέλλον μπορεί να μας πει αν έχουμε δίκιο ή όχι. Αυτό που ήθελα να σου πω είναι ότι ίσως γυρεύει τώρα έναν άλλον τρόπο για να προσελκύσει άτομα να αγοράσουν ή να κάνουν την αναβάθμιση στο καινούριο λογισμικό. Σου λέει ότι ίσως με το AI δεν τα καταφέραμε, ας κάνουμε μια αλλαγή στο περιβάλλον εργασίας των εικονιδίων, γιατί πλέον θα ξεφύγει από αυτό που ξέρουμε, τα σχεδόν τετράγωνα εικονίδια θα γίνουν στρογγυλά, θα γίνουν ημιδιαφανή, που θα μοιάζουν με το Vision OS που έχουν ήδη στην αγορά, με το πώς λέγεται, Apple Vision Pro. Το Apple Vision, μπράβο, το Apple Vision Pro. Πιστεύω ότι είναι η μόνη τους προσπάθεια και το selling point, θα έλεγα εγώ, για να προσελκύσουν για τους χρήστες στα καινούργια κινητά. Κοίτα, και εκτός και γίνει κάποιο θαύμα με το AI. Κοίτα, έχεις και εσύ μια βάση, έχεις και τα δικιά σου που λέμε στο χωριό μας, το πούμε. Αλλά από την άλλη, δεν είδα να ελαττώνονται πωλήσεις των iPhone σε Αμερική ή σε Ευρώπη
δεν βασίστηκαν πάνω στο AI για να κάνουν τις πωλήσεις τους. Ναι, ήταν ένα μεγάλο selling point στην εκδήλωση που έχουν κάνει για τα καινούργια τα iPhone που κυκλοφορήσαν και χωρίς το AI, αλλά έχουν πουλήσει στο τέλος της ημέρας. Τώρα, αν αυτό με το iOS 19, με τη μεγάλη αλλαγή και τα λοιπά είναι για να φύγουν τα μάτια από το AI, και πάλι δεν το νομίζω, γιατί συνήθως η Apple έχει αυτό που θα παρουσιάσει τώρα, το δουλεύει τουλάχιστον 2 με 3 χρόνια πιο πριν. Άρα δεν το νομίζω. Δηλαδή σκέψου πως τα iPhone τα 17 που κυκλοφορούν Σεπτέμβριο ήδη βρίσκονται στην παραγωγή. Προπαραγωγή, ναι, και ανάπτυξη. Έχεις δίκιο. Λοιπόν, δεν μας έμεινε κάτι. Αν θέλετε μπορώ να κάτσω άλλη μία ώρα, αλλά ας το αφήσουμε μέχρι εδώ. Το ξέρω. Ήταν ο Μάριος, γνωστός και ως Techaholic από το techaholic.gr και το YouTube channel Techaholic. Θα μπείτε να ενημερωθείτε τα τελευταία νέα από τον κόσμο της τεχνολογίας και τα τελευταία reviews των τελευταίων gadgets τα οποία βγαίνουν στην αγορά, και όχι μόνο, θα τα βρείτε φυσικά και στο techaholic.gr και στο YouTube channel Techaholic. Ο Μάριος και η ομάδα του πίσω από την σελίδα στο techaholic.gr ανανεώνουν καθημερινά τη σελίδα με τα τελευταία γεγονότα, θα έλεγα εγώ καλύτερα, στον κόσμο της τεχνολογίας. Μάρη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Ραντεβού την επόμενη Τρίτη 5 και 20. Εγώ σας ευχαριστώ και τα λέμε. Γεια σας.